Θα σας μεταφέρουμε ακόμα μια όμορφη εικόνα. Ερχόμαστε εδώ στην Κρήτη, επιστρέφουμε στα δικά μας βέβαια και πάμε στον Άγιο Μύρωνα. Εκεί στην ξεχωριστή περιοχή βρίσκεται το συνεργείο της Κρήτης σήμερα. Λοιπόν, αυτά που βλέπετε τώρα δεν είναι πλάνα αρχείου. Είναι αυτά τα οποία δημιούργησαν εκεί οι γυναίκες της περιοχής, οι κυρίες της περιοχής, αποκλειστικά για την Κρήτη σήμερα, για την Κρήτη TV. Επικοινωνήσαμε περί τη μία το μεσημέρι, τους είπαμε θέλουμε να έρθουμε να πραγματοποιήσουμε μία σύνδεση. Θα ξεκινήσουμε διαφορετικά σήμερα. Και μας είπαν, ελάτε, μέσα σε ένα-δύο ώρες έφτιαξαν. Εύη. Τόσα πράγματα έφτιαξαν εδώ οι κυρίες του Αγροτικού Γυναικείου Συνεταιρισμού, η Μελισάνθη, και μακάρι να μπορούσατε να βρισκόσασταν εδώ δίπλα μου για να μυρίσετε όλα αυτά που μυρίζω εγώ. Μάλιστα, φοράς και τα γάντια. Βοήθησες και εσύ στην διαδικασία? Βοήθησα και θα βοηθήσω τώρα, γιατί σήμερα είμαστε εδώ στο Γυναικείο Συνεταιρισμό και έχω δίπλα μου την πρόεδρο και μέλος του συνδέσμου, με σκοπό να δείξουμε και να μάθουμε κι εμείς, οι νεότερες που πιθανότατα δεν ξέρουμε, πώς φτιάχνουμε τα ξεροτίγανα. Αυτό το φανταστικό και μελιστάλακτο γλυκό. Μάλιστα. Για να δούμε, για να μας πουν τα μυστικά. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Ευαγγελία Γιασάκη, που θα μας πει λίγες πληροφορίες για τη ζύμη, για το τι πρέπει να προσέξουμε στη διαδικασία που θα φτιάξουμε τα ξεροτίγανα, και στη συνέχεια θα περάσουμε στην κυρία Ειρήνη για να μας δείξει τη διαδικασία. Κυρία Ευαγγελία, καλησπέρα, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς ορίσατε. Τι υλικά βάζουμε μέσα στο ζυμάρι για να φτιάξουμε τα ξεροτίγανα? Λοιπόν, αλεύρι, ένα σφινάκι ρακί, ένα κρασοπότηρο ελαιόλαδο, νερό, μισή κούπα λεμόνι και αλάτι. Αφήνουμε καθόλου τη ζύμη να ξεκουραστεί μέχρι να την επεξεργαστούμε για να πλάσουμε? Δεν χρειάζεται, συνεχίζουμε κανονικά και βγάζουμε το φύλλο. Ωραία. Εμείς τώρα, Νίκο, δεν ξέρω αν βλέπουμε, έχουμε μπροστά μας ένα φύλλο ανοιγμένο. Έχει περαστεί από ένα συγκεκριμένο μηχάνημα, έχει ανοίξει πολύ λεπτά. Και τώρα η κυρία Ειρήνη θα μας δείξει τη διαδικασία που βγαίνει το φύλλο για τα ξεροτίγανα. Ναι, τώρα θα κόψουμε σε λωρίδες τα ξεροτίγανα. Θα προσπαθήσουμε, βάζοντάς τα επάνω στο σεντόνι που έχουμε εδώ για να μην κολλήσουν, να έχουν το ίδιο μήκος. Αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία, και όσο φτιάχνει η κυρία Ειρήνη θα σας πω εγώ, είναι ότι η ζύμη είναι πάρα πολύ λεπτή. Βάζουν συνεχώς αλεύρι από κάτω για να μην κολλήσει, και σε περίπτωση που θα το αφήσουμε σε ένα σεντόνι, όπως έχουμε κάνει εδώ σε ένα τραπεζομάντιλο, μέχρι να περάσουμε στο ψήσιμο, θα χρειαστεί να βάλουμε αλεύρι αν δεν έχουμε βάλει από κάτω, για να μην κολλήσει η ζύμη μας. Και το μυστικό, το οποίο θα μας πει η κυρία Ειρήνη, είναι σε αυτή εδώ την λαβίδα. Πώς το ονομάζουμε? Είναι ένα καλάμι. Της εξοχή, ναι, ναι. Που το κόβουμε εμείς όπως μας εξυπηρετεί. Και με αυτό εδώ τηγανίζουμε το ξεροτίγανο. Οπότε μπαίνει η ζύμη ενδιάμεσα, ναι, και το γυρίζουμε. Σε για να αυτό λάδι. Για να πάρει την τελική μορφή. Βέβαια. Ένα, ναι, κανονικό καλάμι. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο μπορεί ο καθένας να το βρει, βέβαια, όπου θέλει. Εύκολο. Εύκολα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα έχουμε φτάσει σχεδόν στην τελική διαδικασία που είναι έτοιμο, και μετά από αυτό περνάμε στο τηγάνισμα. Οπότε σηκώνουμε κατά κάποιο τρόπο τη ζύμη, αν τα λέω και σωστά, γιατί και εγώ τώρα έμαθα μαζί σας. Και όταν είμαστε στο τηγάνι, το στριφογυρίζουμε. Κυρία Ειρήνη, διορθώστε τρόπο, με. Ευαγγελία. Ευαγγελία, ναι, στο καυτό λάδι το γυρίζουμε και ψήνεται συγχρόνως σιγά σιγά. Και φτιάχνετε το ξεροτίγανο. Η νοικοκυρά και ο νοικοκύρης που θέλει να δοκιμάσει να φτιάξει ξεροτίγανα, τι πρέπει να προσέξει στη διαδικασία? Γιατί εγώ τα δικά σας, τα οποία τα βλέπουμε εδώ μπροστά και τα έχετε ετοιμάσει και μυρίζουν φανταστικά, έχουν πολύ ωραίες έτσι φουσκαλίτσες που έχουν δημιουργήσει, φαίνονται πολύ αφράτα. Πρέπει να είναι καυτό το λάδι για να γίνουν αυτές οι φουσκαλίτσες. Αυτό είναι το παν. Και καλό μέλι μετά, καλό μέλωμα. Οπότε, μόλις τα τηγανίσουμε, έχουν πάρει μία μορφή σαν αυτή που βλέπουμε μπροστά μας, χωρίς βέβαια το μέλι και το καρύδι από πάνω. Τι έχουμε βάλει? Καρύδι και σουσάμι. Καρύδι και σουσάμι. Πώς τα μελαούνουμε, ποια είναι η διαδικασία? Φτιάχνουμε ένα σιρόπι με ζάχαρη και μέλι και νερό και τα βουτάμε μέσα. Τα αφήνουμε για κάποια ώρα? Όχι, όχι. Μάλιστα. Όχι. Το βουτάμε καλά και το βγάζουμε. Και έχει αυτή τη μορφή. Και όπως πολύ σωστά είπες, Νίκο, στην αρχή, εδώ οι κυρίες, οι γυναίκες του συνεταιρισμού τα έφτιαξαν όλα αυτά μέσα σε πολύ λίγες ώρες. Δηλαδή από την ώρα που μιλήσαμε το μεσημέρι μέχρι και τώρα μπορείς να δεις. Καλτσούνια, μπισκοτάκια. Κυρία Ειρήνη, πείτε μας και τι.
τι βλέπουμε τώρα, γιατί είναι πολύ όμορφα αυτά που βλέπουμε και πολύ μυρωδάτα. Το καλιτσουνάκι που ήταν, μας συνόδευε αυτές τις ημέρες, αλλά μας συνοδεύει και όλο το χρόνο εδώ στο συνεταιρισμό. Μπισκότο αμυγδάλου για τον καφέ σας. Πάρα πολύ ωραίες σαρικόπιτες, χορτόπιτα, κρασάτο, μπισκότο μελιού. Και εδώ είναι κάτι πιο μοντέρνο. Μπισκότα κούκις με φρούτα του δάσους. Έχει μια πολύ ωραία μυρωδιά. Και κούκις σοκολάτας με κομμάτια σοκολάτα μέσα. Δεν ξέρω τι να πρωτοδοκιμάσω, να σας πω την αλήθεια. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραίο. Αφρά το παξιμάδι, ολικής, κρυθαροκουλούρα και σταρένιο. Μάλιστα, όλα να αυτά από τις γυναίκες βέβαια εδώ του συνεταιρισμού. Εύη, τι να πούμε. Χίλια ευχαριστώ εκεί στους ανθρώπους για τις ετοιμασίες τους. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Να είναι περήφανοι για τον όμορφο τόπο τους. Και εδώ είμαστε εμείς να προβάλλουμε αυτές τις ξεχωριστές δράσεις πολιτισμού και σεβασμού της ιστορίας της κάθε περιοχής. Εύη, παραμένεις, δεν ξέρω, αν έχουμε τη δυνατότητα στο τέλος του πρώτου μέρους να πάρουμε και μια γεύση εξωτερικά από τον Άγιο Μύρον, αλλιώς στο δεύτερο μέρος. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Βέβαια, και έχει